Αγαπημένοι μου τηλεθεατές, γεια σας. Βρισκόμαστε λίγα χιλιόμετρα έξω από τα Τρίκαλα, στο δρόμο που συνδέει τα Τρίκαλα με την Πύλη και πιο συγκεκριμένα στο χωριό Λιγαριά. Εδώ ένας νέος άνθρωπος με κέφι, όρεξη και μεράκι για δημιουργία έφτιαξε αυτόν τον πολύ όμορφο χώρο που βλέπουμε. Είναι ένα μαγαζί, ένα εστιατόριο με γκουρμέ γεύσεις σε προσιτές τιμές και πάνω απ' όλα με προσιτές γεύσεις. Στο εστιατόριο που βρισκόμαστε έρχονται πάρα πολλοί άνθρωποι από τα Τρίκαλα αλλά και από ολόκληρο τον νομό, προκειμένου να δοκιμάσουν τις όμορφες και νόστιμες γεύσεις που ετοιμάζει ο σεφ, αλλά και να χαλαρώσουν πίνοντας το ποτό τους ή τον καφέ τους σε ένα όμορφο περιβάλλον, με απαλή μουσική αλλά και με live βραδιές που διοργανώνει κατά καιρούς ο ιδιοκτήτης του μαγαζιού, θέλοντας έτσι να δώσει το δικό του καλλιτεχνικό στίγμα στην περιοχή των Τρικάλων και όχι μόνο. Αυτό που προκαλεί ευχάριστη εντύπωση είναι το εκκλησάκι που βρίσκεται ακριβώς δίπλα από το μαγαζί, που είναι αφιερωμένο στην Αγία Παρασκευή και στον Άγιο Κωνσταντίνο. Πρώτη φορά παρακολουθούμε και βλέπουμε ένα εκκλησάκι δίπλα σε ένα μαγαζί. Θα πάμε όμως τώρα να δούμε πώς ακριβώς είναι διακοσμημένο και τι έχει μέσα. Πάμε. Το εκκλησάκι είναι όντως όμορφο και πάρα πολύ γραφικό και πολύ πρωτότυπη ιδέα του ιδιοκτήτη που σκέφτηκε να το κάνει εδώ πέρα, ώστε να έχει και τις ευλογίες του Θεού για να προσφέρει παράλληλα και τις όμορφες γεύσεις σε όλο το τρικαλινό